Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για τη φιλοξενία, γιατί ως επιστήμονας υπολογιστών και πληροφορικής και ειδικός στη τεχνητή νοημοσύνη σε ένα συνέδριο νοσηλευτικής νιώθω φιλοξενούμενος. Σήμερα θα πούμε κάποια πράγματα για μερικές πρόσφατες εξελίξεις εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης στον τομέα της υγείας γενικότερα. Και κάποιες από αυτές ήταν δική μας δράση μέσω ενός ευρωπαϊκού ερευνητικού προγράμματος και θα τολμήσω στα πρώτα 5 λεπτά λίγο να σας πω κάποια πράγματα για το πώς λειτουργεί ένα βασικό εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης, πώς δηλαδή λειτουργούν αυτές οι τεχνολογίες, για να έχετε και μια γενικότερη εικόνα για το τι κρύβεται πίσω από αυτή τη μαγεία που μπορεί να βλέπει κανείς. Λοιπόν, δίνοντας έναν ορισμό, αρχικά τι θα μπορούσαμε να πούμε, ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι βασικά τομέα της επιστήμης των υπολογιστών. Τι προσπαθούμε να κάνουμε, να προσδώσουμε στις μηχανές ιδιότητες ανθρώπινης νοημοσύνης, δηλαδή να μπορούν να επικοινωνούν, να μπορούν να λύνουν προβλήματα, να μπορούν να μαθαίνουν. Σήμερα έχουμε μπροστά μας στη τεχνολογία που χρησιμοποιούμε τεχνητή νοημοσύνη καθημερινά, στην επικοινωνία, στο κινητό όταν επικοινωνούμε με τη Siri και ζητούμε κάποια λειτουργία να εκτελεστεί μέσω φωνής, στη διασκέδαση όταν παίζουμε ένα βιντεοπαιχνίδι απέναντι από μια ομάδα η οποία ελέγχεται από νοημοσύνη, η οποία προσποιείται την ανθρώπινη νοημοσύνη, και φυσικά το θέμα της ημέρας που είναι οι επιστήμες της υγείας. Αυτά ήταν σήμερα. Αύριο θα έχουμε ακόμα περισσότερες εφαρμογές με ίσως μεγαλύτερο αντίκτυπο, όπως είναι τα οχήματα χωρίς οδηγό, όπως είναι οι αυτόνομοι ρομποτικοί εργάτες και πολλές άλλες εφαρμογές. Λοιπόν, το βασικότερο εργαλείο και ο κύριος λόγος για τον οποίο έχει αυτή την άνθηση τα τελευταία χρόνια η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένας αλγόριθμος, ο οποίος, μια τεχνολογία, μια ιδέα, η οποία δεν είναι καθόλου καινούργια. Υπάρχει από την δεκαετία του 50 και ονομάζεται νευρονικό δίκτυο. Και αν σας θυμίζει κάτι, είναι γιατί ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούν είναι κατά αναλογία των βιολογικών νευρονικών δικτύων. Το πεδίο τα προβλήματα που λύνουν τα νευρονικά δίκτυα είναι το εξής. Είναι το πρόβλημα της μάθησης. Μπορούν δηλαδή, χωρίς να τους εξηγήσουμε ακριβώς τι να κάνουν και πώς να το κάνουν, να μάθουν από παραδείγματα που θα τους παραθέσουμε. Αν θέλουμε, για παράδειγμα, να φτιάξουμε μία μηχανή η οποία ξεχωρίζει φωτογραφίες σε γάτες και σκύλους, αντί να του προσδιορίσουμε ακριβώς ποια χαρακτηριστικά πρέπει να ψάξουν σε κάθε τύπο φωτογραφίας, τους παραθέτουμε απλά κάποια παραδείγματα και αναλύοντας αυτά τα παραδείγματα μαθαίνουν αυτά τα ίδια οι μηχανές ποια χαρακτηριστικά είναι που ξεχωρίζει τη μία κατηγορία από την άλλη. Αυτό το λέμε μηχανική μάθηση ή μάθηση από παραδείγματα. Έτσι, στην προηγούμενη διαφάνεια. Λοιπόν, τι μένει σε αυτό, εκτός από τα παραδείγματα, δηλαδή να πούμε ότι ορίστε κάποιες φωτογραφίες από σκύλους και από κάποιες γάτες, κάτι άλλο που πρέπει να γίνει είναι να μετατρέψουμε ή να μεταφράσουμε την πληροφορία όπως την καταλαβαίνουμε εμείς σε πληροφορία όπως την καταλαβαίνουν οι μηχανές. Επειδή οι μηχανές δεν μπορούν, ακόμα και αν έχουν κάμερες υψηλής ανάλυσης, να καταλάβουν χρώματα και σχήματα, η πληροφορία που πρέπει να τους δώσουμε είναι σε μορφή που μπορούν να καταναλώσουν αυτά. Και αυτό δεν είναι άλλο από τους αριθμούς. Υπολογισμούς μπορούν να κάνουν. Οπότε ένας μετασχηματισμός είναι το κάθε εικονοστοιχείο της εικόνας, εκεί που υπάρχει το κάθε χρωματάκι, να βάλουμε έναν αριθμό για το ποιο χρώμα αντιπροσωπεύει. Έτσι, δίνοντας αυτή την πληροφορία ως παραδείγματα, μπορεί να αρχίσει και να μαθαίνει να εκτελεί τη λειτουργία για την οποία εκπαιδεύεται. Έτσι μπορεί να είναι ένα πρόβλημα μηχανικής όρασης, όπως την αντιλαμβάνετε το πρόσωπό σας στο κινητό τηλέφωνο, ή εσείς σκεφτείτε στην ιατρική μπορεί να είναι ακτινογραφίες, τις οποίες θέλουμε να μάθει η μηχανή να ξεχωρίζει ακτινογραφίες από τις ακτινογραφίες που υπάρχει μια πάθηση με τις ακτινογραφίες που είναι φυσιολογικές και δεν υπάρχει. Λειτουργούν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Χρειάζονται παραδείγματα. Το νευρονικό δίκτυο μιμείται το βιολογικό νευρονικό δίκτυο, οπότε είναι ένα σύνολο από νευρώνες σε μια μορφή πυραμίδας, το ένα πάνω στο άλλο. Κάθε κουκκίδα που βλέπετε είναι ένας νευρώνας που στην ουσία είναι μια υπολογιστική μονάδα. Κάνει κάτι πάρα πολύ απλό. Κάνει έναν απλό υπολογισμό,
μία πράξη, μία πρόσθεση, ένα μέσο όρο και μεταφέρει την πληροφορία που πήρε στους επόμενους νευρώνες στο επόμενο επίπεδο. Άρα η πληροφορία μεταφέρεται από κάτω, από το πρώτο επίπεδο εισόδου, όπως το λέμε, προς το τελευταίο επίπεδο εξόδου. Όλοι είναι απλοί νευρώνες. Η πληροφορία που μεταφέρεται λοιπόν είναι η εικόνα, η οποία τροφοδοτείται στο νευρονικό δίκτυο και ως αποτέλεσμα μετά από αυτούς όλους τους υπολογισμούς που έχουν γίνει και την πληροφορία όπως έτσι κι αλλιώς διαχέεται και στον ανθρωπινό εγκέφαλο, στο τέλος έχουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο είναι η πρόβλεψη που κάνει το νευρονικό δίκτυο. Αν η φωτογραφία που τροφοδοτήσετε ανήκει στην κατηγορία σκύλος ή γάτα. Αν ανήκει στην κατηγορία ακτινογραφία με την πάθηση ή ακτινογραφία φυσιολογική. Έτσι. Τώρα, το μόνο που μένει να κάνουμε, πηγαίνουμε λίγο πάλι πίσω, έξοδο που θέλουμε. Θέλουμε το νευρικό δίκτυο να μάθει, όταν βλέπει εικόνες με πάθηση, η έξοδος του, η απάντησή του να είναι η πάθηση. Ωραία. Πώς γίνεται αυτό? Είπαμε με την τροφοδοσία παραδειγμάτων, σκεφτείτε τον κάθε νευρώνα ως ένα τέτοιο μικρό κουμπάκι που θέλει μια μικρή ρύθμιση. Μέσω των παραδειγμάτων αυτό που συμβαίνει, επειδή τα παραδείγματα θέλουμε να είναι πάρα πολλά, χιλιάδες, εκατομμύρια, ρυθμίζονται αυτοί οι νευρώνες, που είναι οι υπολογισμοί που κάνουν, έτσι ώστε σταδιακά, όσο τροφοδοτούμε τα παραδείγματα, να αυτορυθμίζεται το νευρονικό δίκτυο, ώστε σιγά σιγά σκεφτείτε ότι θα κάνει πάρα πολλά λάθη στην αρχή. Θα του δίνουμε σκύλους και θα βγάζει γάτα ή το αντίστροφο. Σιγά σιγά όμως μαθαίνει και όσο πλησιάζουμε προσπαθεί να βγάζει σωστές απαντήσεις. Όταν βλέπει ότι κάνει λάθος απάντηση, γυρίζει πίσω και κάνει διορθώσεις τους νευρώνες του. Έτσι, όπως σιγά σιγά αρχίζει και έχει σωστά αποτελέσματα. Ωραία. Αυτή είναι η βασική φιλοσοφία και είναι σχετικά απλό σαν ιδέα, τρομακτικό όμως το πόσο καλά μπορεί να λειτουργήσει σε οποιοδήποτε πλαίσιο. Είπαμε ένα παράδειγμα με τις εικόνες. Αν έχετε χρησιμοποιήσει εργαλεία όπως το ChatGPT, η φιλοσοφία είναι και πάλι η ίδια. Δηλαδή, είναι ένα νευρονικό δίκτυο από πίσω, το οποίο έχει εκπαιδευτεί σε δεδομένα κειμένου. Τι έχει κάνει? Του έχουν τροφοδοτήσει οι ομάδες που το έχουν εκπαιδεύσει με δεδομένα που είναι ελεύθερα στο παγκόσμιο ιστό και το εκπαίδευσε σε κάτι πάρα πολύ απλό. Αν σου δώσω μια πρόταση, ένα κομμάτι κειμένου, προσπάθησε να προβλέψεις τι θα ακολουθήσει. Ωραία. Άρα, σου δίνω την πρόταση και προβλέπει την επόμενη λέξη ή την επόμενη πρόταση. Με κάποια πιθανότητα. Όπως με κάποια πιθανότητα προβλέπει αν μια ακτινογραφία έχει μια πάθηση ή όχι. Ωραία. Αυτή η απλή ιδέα του να προβλέψω τη συνέχεια του κειμένου μοιάζει λίγο ανούσια. Το επόμενο βήμα όμως ήταν ποιο? Το να προβλέψω το κείμενο που ακολουθεί να γίνει ως εξής. Σου δίνω ερώτηση, πρόβλεψέ μου την απάντηση. Και έτσι αν κάποιος χρησιμοποιεί το ChatGPT, ρωτάει κάτι και το ChatGPT το απαντάει. Άρα κάνει ένα διάλογο. Το αμέσως επόμενο βήμα ήταν ποιο? Η ερώτηση να είναι ένα πρόβλημα. Και η απάντηση να είναι η πιθανότερη λύση αυτού του προβλήματος. Άρα, τι βάζουμε στο ChatGPT? Μπορείς να βάλεις μια μαθηματική άσκηση. Μια εξίσωση να σου λύσει, να σου κάνει ένα υπολογισμό. Να σου συμπληρώσει μια φόρμουλα. Η απάντηση τι θα είναι? Η πιθανότερη απάντηση στο συγκεκριμένο πρόβλημα που του έθεσες. Ωραία. Αυτή είναι η λογική. Δηλαδή κρύβεται πάλι ένα νευρονικό δίκτυο από πίσω, το οποίο εκπαιδεύεται από δεδομένα αντίστοιχα. Εφαρμογές τώρα αυτού του πράγματος στην υγεία. Πάμε στην επόμενη να πούμε κατευθείαν στα παραδείγματα, για να γλιτώσουμε χρόνο. Το MedPalm είναι ένα ChatGPT, σκεφτείτε, για την υγεία. Τι κάνει? Έχει εκπαιδευτεί στο να απαντάει σε ερωτήσεις σχετικά με την υγεία, ιατρικές ερωτήσεις. Το πρώτο σύστημα, γιατί έχουν βγει 3 εκδόσεις, είναι φτιαγμένο από την Google. Το πρώτο σύστημα ξεπέρασε τη βάση του ορίου επιτυχίας στις ερωτήσεις εξέτασης της ιατρικής άδειας των ΗΠΑ, τα USMLE. Το δεύτερο σύστημα, που εμφανίστηκε λίγους μήνες μετά, έφτασε σε επίπεδο να έχει ακρίβεια ανθρώπου σε αυτές τις ερωτήσεις της ιατρικής. Το τρίτο μοντέλο
είναι πάλι τύπου ChatGPT, αλλά μπορεί και δέχεται και εικόνες. Έτσι. Και αν βλέπετε στη διαφάνεια στη ημέρα, τι κάνουμε, εκτός από μία ερώτηση, όπου θα ήταν ερώτηση του USMLE, δίνουμε μία κτηνογραφία και του ζητάμε να κάνει την ανάλυση και να μας βγάλει κάποια συμπεράσματα. Αυτό το μοντέλο αξιολογήθηκε και παρατηρήθηκε ότι οι αξιολογητές δήλωσαν ότι 4 στις 10 φορές προτιμούν τις αναφορές που δίνει το Palm-M μοντέλο σε σχέση με τους ανθρώπους. Όχι πάντα επομένως, αλλά το αποτέλεσμα με τους ακτινολόγους, έτσι. Σε σχέση με τα reports που φτιάχνουν οι ακτινολόγοι. Άρα το αποτέλεσμα δεν είναι πάντα απολύτως σωστό, αλλά είναι πάρα πολύ υποσχόμενο, δεδομένου ότι είναι μια τεχνολογία 3-4 ετών. Αντίστοιχα μοντέλα έχουν βγει και από το EPFL και το Yale, που βασίζονται σε άλλα γλωσσικά μοντέλα. Υπάρχει η τεχνολογία από πίσω, η οποία είναι τα γλωσσικά μοντέλα όπως το ChatGPT, τα οποία φτιάχνουν συγκεκριμένες εταιρείες, συνήθως εταιρείες που έχουν πρόσβαση σε αυτά τα δεδομένα, όπως η Google, η Facebook. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν οι οργανισμοί που τα παίρνουν αυτά και τα προσαρμόζουν για τις δικές τους ανάγκες. Όπως εδώ το EPFL και το Yale έφτιαξε ένα αντίστοιχο γλωσσικό μοντέλο με το προηγούμενο, αλλά βασισμένο σε άλλο γλωσσικό μοντέλο της Meta, η οποία είναι εταιρεία πίσω από το Facebook. Το TXLLM είναι πάλι ένα αντίστοιχο τέτοιο γλωσσικό μοντέλο, το οποίο τι κάνει, αναλύει επιστημονικές δημοσιεύσεις στον χώρο της υγείας και έχει στόχο την πρόβλεψη φαρμακευτικών ιδιωτήτων, αξιολόγηση αλληλεπιδράσεων και αυτοματοποίηση στη σχεδίαση των φαρμάκων. Άλλη τεχνολογία αντίστοιχη, όλα αυτά και πάλι βασισμένα σε νευρονικά δίκτυα, ένα αντίστοιχο μοντέλο πάλι νευρονικού δικτύου, το οποίο στοχεύει στην ανίχνευση καρκίνου του μαστού. Ωραία. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα, μειώνει το χρόνο διάγνωσης, βοηθάει τους ακτινολόγους στη βελτίωση των διαγνωστικών αποτελεσμάτων, είναι μια δεύτερη γνώμη και έχει παρατηρηθεί μέσα από τις μελέτες κλινικές που έγιναν ότι έχουν μειωθεί τα ψευδώς θετικά και τα ψευδώς αρνητικά αποτελέσματα σε σχέση με τους ακτινολόγους στις ΗΠΑ. Το AlphaFold έγινε γνωστό πολύ πρόσφατα μέσω του εμπνευστή και δημιουργού του Ντένις Χασάπη, που κέρδισε πρόσφατα το Νόμπελ Χημείας. Τι φτιάξανε, πάλι με μια τεχνολογία. Η DeepMind είναι βασικά τεχνολογία πληροφορικής τεχνητής νοημοσύνης. Ο ιδρυτής της κέρδισε φέτος το Νόμπελ Χημείας για την προσφορά του στην δημιουργία του εργαλείου αυτού, του AlphaFold. Το οποίο τι κάνει, είναι ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης, πάλι με την ίδια λογική, δηλαδή έχει εκπαιδευτεί να κάνει κάτι συγκεκριμένο. Ποια είναι η είσοδος που του δίνουμε, η αλληλογή στον αμινοξέο. Γιατί τι προσπαθεί να κάνει, προσπαθεί να προβλέψει ποια θα είναι η τρισδιάστατη απεικόνιση της πρωτεΐνης. Αυτό είναι πολύ παλιό, πολύ σημαντικό πρόβλημα στη βιολογία, το οποίο έχει λυθεί σε μεγάλο βαθμό από το εργαλείο του AlphaFold. Τώρα, τι κάναμε εμείς, μέσω ενός ερευνητικού προγράμματος το οποίο λέγεται Alameda και με 15 partners από την Ευρώπη, το Alameda ήταν σε ένα call για τις επιστήμες υγείας. Ασχοληθήκαμε με εγκεφαλικές παθήσεις, την νόσο του Πάρκινσον, τη σκλήρυνση κατά πλάκας και εγκεφαλικά επεισόδια. Λοιπόν, σε αυτές τις περιπτώσεις οι ασθενείς χρειάζεται περίπου ένα εξάμηνο να έχουν μια παρακολούθηση, πηγαίνουν στο ιατρικό κέντρο, κάνουν τις εξετάσεις που πρέπει να κάνουν, κινησιολογία, γνωστικές δεξιότητες, γνωσιακές δεξιότητες κτλ. Αυτό που κάναμε εμείς είναι μέσω έξυπνων συσκευών που ο ασθενής μπορεί να αναφορά πάνω του, wearable devices, να παρακολουθούμε πολύ μεγάλη συχνότητα το πώς πηγαίνει την πρόοδό του. Έτσι. Και με αυτό λοιπόν το ψηφιακό μετασχηματισμό, θα μιλήσω για τους αισθητήρες που χρησιμοποίησαμε σε λίγο, μας επιτρέπει την πρόβλεψη και πάλι, πρόβλεψη της επιδείνωσης στην περίπτωση του Πάρκινσον, πρόβλεψη υποτροπής στην περίπτωση της σκλήρυνσης κατά πλάκας και στην περίπτωση των εγκεφαλικών επεισοδίων ένα σχεδιασμό εξατομικευμένου προγράμματος αποκατάστασης. Τι είχαμε λοιπόν στο Alameda? Στο Alameda είχαμε
δύο πράγματα. Είχαμε ένα σύνολο από αισθητήρες που βλέπετε στο δεξί κομμάτι του slide και ένα σύνολο από εφαρμογές που συνοδεύουν την εφαρμογή. Λοιπόν, ποιοι ήταν οι αισθητήρες που είχαμε, πίσω ξανά. Είχαμε έξυπνα βραχιόλια που μετράνε όπως τα smartwatches, fitness trackers, βήματα, παλμούς κτλ. Είχαμε συσκευές αισθητήρες στις όλες των παπουτσιών που πάλι καταγράφουν το πώς περπατάει ένας ασθενής, τα βήματα που κάνει, την ισορροπία του. Smartwatch και Fitbits, αντίστοιχα με το Apple Watch. Smart Belts είναι ζώνες που μπαίνουν πάλι με αισθητήρες στη μέση του ασθενούς για να μετρήσουν, να κάνουν διάφορα διαγνωστικά τεστ σε σχέση με την ισορροπία τους, την κινητικότητά τους, τη δραστηριότητά τους. Και επίσης στρώματα τα οποία εγκαθιστούσαμε στον χώρο των ασθενών και αυτό που μπορούσαν να κάνουν είναι να καταγράψουν τον τρόπο με το οποίο κοιμάται, να καταγράψουν τις κινήσεις του την ώρα του ύπνου και φτιάχναν ένα χάρτη ουσιαστικά για τη δραστηριότητα του ασθενούς στον ύπνο. Όλα αυτά τα δεδομένα, καταγράφονται όλα μαζί για όλους τους ασθενείς σε ένα κεντρικό σύστημα όπου και οι γιατροί που περιθάλπτουν τους συγκεκριμένους ασθενείς, αλλά και οι ερευνητικές ομάδες μπορούν να έχουν πρόσβαση και να κάνουν τις αναλύσεις που θέλουν. Αυτά ήταν τα δεδομένα των αισθητήρων. Οι εφαρμογές που είχαμε για να τους βοηθήσουμε στο στόχο μας ήταν εφαρμογές κινητών τηλεφώνων, όπου μπορούσαν να τρέξουν κάποια ερωτηματολόγια ασθενείς οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας, οποιαδήποτε ημέρα της εβδομάδας, χωρίς να χρειάζεται να επισκεφτούν τους γιατρούς. Ένα chatbot, το οποίο μοιάζει, σκεφτείτε, με ένα Facebook Messenger ή Viber ή WhatsApp περιβάλλον που μπορεί, αυτό που κάναμε, θα τα δείξω στη συνέχεια, γιατί αυτό ήταν δικό μας κομμάτι, εκτίμηση του συναισθήματος, το πώς νιώθουν οι ασθενείς μέσω του κινητού τηλεφώνου και άλλα διαγνωστικά εργαλεία εικονικής πραγματικότητας, όπως ήταν το εικονικό σούπερ μάρκετ, όπου έμπαινε μέσω του υπολογιστή ο ασθενής σε ένα εικονικό σούπερ μάρκετ και είχε κάποιες αποστολές να κάνει, να αγοράσει κάποια πράγματα, είχε μία λίστα και έτσι κάναμε τις αντίστοιχες διαγνωστικές, γνωσιακές αναλύσεις που έπρεπε να γίνουν. Και αυτά μπορούσαν να γίνουν από το σπίτι του ασθενούς. Αυτό που φτιάξαμε εμείς ήταν, η συνεισφορά μας στο έργο κυρίως ήταν ένα chatbot, ένας ηλεκτρονικός βοηθός ουσιαστικά που είχε ο ασθενής εγκαταστήσει στο κινητό του τηλέφωνο και επειδή όλες αυτές οι παθήσεις πάντα σε κάποια στιγμή ο τρόπος να τους παρακολουθήσει είναι να τους παρακολουθήσει με κάποια ερωτηματολόγια που συμπληρώνουν ανατακτά χρονικά διαστήματα. Αυτά τα ερωτηματολόγια τους τα δίναμε σε ένα πολύ πιο φιλικό περιβάλλον μέσω ενός chatbot, ήταν σαν να μιλούσαν δηλαδή στο WhatsApp ή στο Viber στο κινητό τους τηλέφωνο και μπορούσαν να το κάνουν προφανώς από το σπίτι τους και οποιαδήποτε ώρα ήθελαν αυτοί. Αν ήθελαν να το ολοκληρώσουν εκείνη τη στιγμή μπορούσαν, αν δεν ήθελαν μπορούσαν να σταματήσουν και να συνεχίσουν κάποια άλλη στιγμή. Τα δεδομένα επίσης πήγαιναν στο κεντρικό σύστημα, μπορούσαν να τα δει ο γιατρός του, μπορούσαν να τα δουν οι αναλυτές και μπορούσαν να βγάλουν αν ήθελαν κάποια συμπεράσματα. Εκτός από τα ερωτηματολόγια, στα οποία μπορούσε να απαντήσει ή γραπτά ή από προεπιλεγμένες απαντήσεις, είχαμε και μια λειτουργικότητα ακρόασης. Τι ήταν αυτό? Μπορούσε ο ασθενής να ανοίξει οποιαδήποτε ώρα ήθελε την εφαρμογή και να γράψει οτιδήποτε ήθελε. Μπορεί να γράψει για το πώς ένιωθε, για παράδειγμα, εκείνη τη στιγμή, ότι δεν νιώθει καλά. Εμείς αυτό που κάναμε, πάλι με ένα νευρονικό δίκτυο, ήταν να αναλύσουμε από το κείμενο του ασθενούς, να αναλύσουμε το συναίσθημα που αυτό εμπεριέχει. Αν είναι στεναχωρημένος, αν είναι στρεσαρισμένος. Και αυτή η πληροφορία πάλι πήγαινε μαζί στο κεντρικό σύστημα. Αν ο γιατρός ήθελε να ορίσει έναν κανόνα, ότι αν παρατηρήσει συναίσθημα αρνητικό στο συγκεκριμένο ασθενή, στείλε μου μια ειδοποίηση, μπορούσε να το κάνει. Ωραία. Ωραία, παρακάτω. Απλά σας το δείχνω ότι με αυτό το νευρονικό δίκτυο δεν έχει σημασία το τι ακριβώς είναι. Απλά ήθελα να τονίσω ότι είναι η ίδια ακριβώς φιλοσοφία με αυτό που είπαμε στην αρχή. Είναι ένα νευρονικό δίκτυο το οποίο τι κάνει, ποια είναι η είσοδος, το κείμενο που γράφει ο ασθενής, η έξοδος, το συναίσθημα που εμπεριέχει το κείμενο του. Έτσι. Και χρειάστηκαν γι' αυτό πάλι παραδείγματα εκπαίδευσης. Επόμενο.
Τα αποτελέσματα λοιπόν για κάθε κείμενο ήταν αρνητικό, ουδέτερο, θετικό ή άλλο. Το επιπλέον που κάναμε εδώ, και αυτό είναι σε συνεργασία με μια εταιρεία που συμμετείχε στο πρόγραμμα, εταιρεία πληροφορικής, ήταν να συνδυάσουμε το συναίσθημα που εμπεριέχει το κείμενο του ασθενούς που μπορεί να γράφει κάτι, σε αυτή τη λειτουργία ακρόασης που σας είπα πριν, με το συναίσθημα όπως εκφράζει στο πρόσωπό του. Άρα μπορούσαμε ταυτόχρονα με την κάμερα του κινητού, με τη γνώση προφανώς του ασθενούς, να καταγράψουμε το συναίσθημα όπως φαίνεται στο πρόσωπο, αλλά και το συναίσθημα όπως καταγράφεται σε αυτό που γράφει, που τυπώνει ο ασθενής. Και προσπαθήσαμε να συνδυάσουμε αυτά τα δύο, τα συναισθήματα όπως προκύπτουν από τους δύο αυτά modalities, και να δούμε αν μπορούμε να βγάλουμε κάποιο συμπέρασμα. Και είδαμε ότι πολλές φορές αυτά τα δύο δεν συμφωνούν, ότι το συναίσθημα όπως αποτυπώνεται στο γραπτό, με το συναίσθημα όπως αποτυπώνεται στο πρόσωπο, μπορεί να διαφέρουν. Ωραία. Συνολικά τα αποτελέσματα από το έργο αυτό ήταν ότι ήταν ικανοποιημένοι οι χρήστες από τη συμμετοχή τους στο πρόγραμμα. Η χρήση των αισθητήρων της εφαρμογής ήταν εύκολη και δεν εμπόδιζε τους ασθενείς. Οι ασθενείς επιθυμούν τις τεχνολογικές λύσεις, να λαμβάνουν δηλαδή αποτελέσματα και όχι μόνο να έχουν παρατήρηση, και ταυτόχρονα έδειξαν επιθυμία να συνεχίσουν να χρησιμοποιούν το σύστημα στο μέλλον. Συμμετέχοντας στο πρόγραμμα, οι ασθενείς βρήκαν κίνητρο να συνεχίσουν να βελτιώνουν τον τρόπο ζωής τους, ενώ βίωσαν μια αυξημένη αίσθηση κοινωνικότητας. Αυτά όλα αποτυπώνονται από ερωτηματολόγια που τους κάναμε, που εκτελέσαμε στο τέλος. Το Alameda κατέδειξε πως η 24ωρη καταγραφή της κινητικότητας των ασθενών ήταν εφικτή, και οι γιατροί οι ίδιοι βρήκαν το σύστημα χρήσιμο, γιατί είχαμε ως εταίρους ανθρώπους κλινικούς οι οποίοι έλυναν αυτό το πρόβλημα έτσι κι αλλιώς, ειδικευμένοι στο Πάρκινσον, στην σκλήνηση κατά πλάκας και στα εγκεφαλικά επεισόδια. Βρήκαν το σύστημα χρήσιμο για τη συνεχή παρακολούθηση των ασθενών, ιδιαίτερα αυτών που ζουν σε απομακρυσμένες τοποθεσίες για προφανείς λόγους. Κλείνοντας, τίποτα, νομίζω ότι είμαστε στην αρχή μιας πορείας που θα είναι πολύ σημαντική, όπου η τεχνητή νοημοσύνη μαζί με τις επιστήμες της υγείας θα προχωράνε χέρι-χέρι. Υπάρχουν φυσικά εμπόδια και προκλήσεις μπροστά μας, αλλά νομίζω στο κέρδος που μπορούμε να έχουμε από αυτή τη συνεργασία θα ξεπεραστούν.